Ανέβα καβάλα, έλα από αριστερά. Έλα, ναι, πάτε τις πέτρες. Σιγά σιγά. Έτσι. Έτσι, έλα, πιο αριστερά λίγο εκεί. Έλα. Έλα. Έλα πάνω, έλα. Έλα. Έλα, δεν βρίσκεις πουθενά. Μην του κόβεις, μην του κόβεις. Έτσι, έτσι. Λίγο πίσω, λίγο. Όπα. Όπα. Εκεί όπως το έχεις το τιμόνι, όπως το έχεις. Κράτα το εκεί σταθερά, δώσε. Δώσε, δώσε, δώσε.